χάλι του ταμείου δεν φταίμε εμείς πρώτα απ' όλα. Ούτε αυτοί που είναι πληρωμένοι. Άκουμε σε παρακαλώ, λίγο θέλω να ακούσει τώρα. Στο τέλος, άμα διαφωνείς, πέφτει η διαφωνία σου. Ούτε εμείς φταίμε. Αυτός που δεν πληρώνει δεν θα πάρει σύνταξη και δεν θα έχει φαρμακευτική περίπτωση. Τα λεφτά των ταμείων τα κάνανε χάρισμα όλα τα προηγούμενα χρόνια. Από τη δεκαετία του 60 τα κάνα χάρισμα. Τα ρασοδάλια τα έκανε ο Καραμανλής και τα έβαλε στην Τράπεζα της Ελλάδος που να παίρνει 0 επιτόκιο όταν τα επιτόκια ήταν 25% για να έχουμε ανάπτυξη. Τα φάγανε, τα δικά και αγγίρεστα. Ήρθαν τα άλλα οι άλλοι μετά οι έξυπνοι, τα κάνανε χρηματιστήριο, τα κάνανε δομημένα ομόλογα και τελευταία κούρεμα. Το ότι δεν παίρνει ο συνταξιούχος σύνταξη και να δεν έχει το ταμείο λεφτά, ο συνταξιούχος πλήρωσε για να πάρει σύνταξη. Του τα φάγανε. Ότι δεν πληρώνω εγώ, πάνω από τι θα πάρω εγώ. Εγώ δεν θα πάρω σύνταξη. Ότι θα πάρει αυτός που βγήκε, αυτός που βγήκε πλήρωσε για να πάρει και πρέπει να πάρει το αποθεματικό να του πληρώνει τον ανθρώπου τη σύνταξη και την υγεία του. 50 δισεκατομμύρια κλέψαν τα αποθεματικά του ταμείου αυτά τα χρόνια. Που αν τα είχανε και μέσα στην κρίση τώρα θα πληρώνανε 2.000 σύνταξη ευρώ. 2.000 ευρώ σύνταξη θα παίρναμε. Ποιοι τα φάγανε, να πάνε τα πάρουν από εκεί που τα φάγανε στο κάτω-κάτω, δεν μας νοιάζει εμάς. Οι πολιτικές σας, αυτές που εφαρμόστηκαν, αυτοί τα φάγανε. Αυτοί που τα παίρνουν στο χρηματιστήριο, μεγαλοχρηματιστές, οι εφοπλιστές, που τα κάνουν τα λασοδάνεια. Από εκεί να πάνε να τα πάρουν. Γι' αυτό εμείς σαν ΠΑΣΕΒΕ βάζουμε 3 αιτήματα. Και διαφωνούμε με τα αιτήματα της ΚΕΣΕΒΕ. Γιατί της ΚΕΣΕΒΕ τα αιτήματα είναι οι ρύθμιση που έκανε ο ΟΕ. Αυτή εδώ είναι. Πολλές δόσεις, ανά μήνα κτλ. Είναι το πρόβλημα αυτό. Είναι το πρόβλημα. Άμα μας κάνουν πολλές δόσεις, 900 θα σου παίρνουν πάλι το δίμηνο. Και θα σας κάνουν και 15 δόσεις. Το πρόβλημα είναι το εξής. Εμείς βάζουμε 3 βασικά αιτήματα, 4 θα πω, μαζί με τη χρηματοδότηση. Κανένας συνάδελφος χωρίς διάρρεο ασθενείας. Είναι αδιανόητο στον 21ο αιώνα να πεθαίνουν οι άνθρωποι που 3 χρόνια πλήρωναν και επειδή τα τελευταία 2-3 χρόνια δεν έχουν λεφτά να πληρώσουν, να πεθαίνουν γιατί μπορεί να κάνουν χειρουργοθεραπεία. Είναι τι να πω, δηλαδή, απάνθρωπο. Δεύτερο αίτημα που βάζουμε. Καμία δίωξη για χρέη και πάγωμα των χρεών όσο διαρκεί η κρίση. Τρίτο που βάζουμε. 2/3 κρατική χρηματοδότηση του ταμείων. Θα μου πεις που θα βρουν τα λεφτά. Μα 200 δις δώσαν στις τράπεζες αυτά τα χρόνια, τα 3-4 χρόνια. Δεν έχουν 2 δισεκατομμύρια ταμεία που τα κατάκλεψαν. Με δικές πολιτικές τα κατακλέψαν. Πού θα βρουν τα λεφτά και να πεθαίνει ο κόσμος. Εγώ είμαι ασφαλισμένος, που δεν χρωστάω, όπως λες εσύ, εγώ δεν πληρώνω. Γι' αυτό γιατί δεν λες τίποτα το 25 που σου βάλα. Αφού πληρώνεις. Γιατί δεν ξαναπληρώνεις όταν πας. Γιατί θα σου βάλουν χαράτσι 2 της χιλιής μεθαύριο και του τζίρους. Υπέρ του ταμείου. Αν το βάλω, το σχεδιάζω, να το βάλω. Γιατί σου κάναν τον ΟΕ μέσα από τη φορολογική σου δήλωση. Γιατί στα 10.000 του χρόνου θα φτάνουν τα 5 η εφορία και τα 5,5 ΟΑΕ και άντε ζήσει. Αυτά είναι ζητήματα που πρέπει να δούμε. Και να τα παλέψουμε. Δεν φταίμε εμείς για την καταστροφή της οικονομίας, ούτε των ασφαλιστικών ταμείων. Οι πολιτικές τα έφεραν εδώ πέρα που τα έφεραν. Κάποιοι τους κάναν πλούσιους και κάποιοι τους κάναν φτωχούς και τους λένε πληρώστε τώρα, εσείς φταίτε. Δεν πρέπει να αποδεχτούμε να έχουμε την ενοχή ή τη συνενοχή ότι εμείς φταίμε για την κατάσταση της Ελλάδας. Δεν φταίμε εμείς. Οι πολιτικές μας επιλογές είναι φταίνε. Αυτό φταίει. Και πρέπει να το δούμε όλοι μας. Αλλά για την οικονομική κατάσταση της Ελλάδας δεν φταίμε εμείς. Ούτε οι 2-3 υπουργοί λαμόγια που υπάρχουν σε όλες τις χώρες, ούτε τα 2-3 σκανδαλάκια. Εδώ λείπουν πολλά λεφτά. Και τα πολλά λεφτά μπήκαν σε λίγες τσέπες. Και είναι στην Ελβετία, δεν τα έχω εγώ. Να αναρωτηθούμε πόσες φοροαπαλλαγές δοθήκαν τα τελευταία 10 χρόνια. Στο μεγάλο κεφάλαιο 57, τα τελευταία 10 χρόνια. Η Eurostat προχθές έβγαλε μια μελέτη και έλεγε ότι λείψαν από τα δημόσια ταμεία του κράτους μας, η Eurostat, όχι η Στατιστική Υπηρεσία της Ευρώπης, όχι της Ελλάδος. Τα τελευταία 10 χρόνια αυτές οι φοροαπαλλαγές έφεραν 250 δις έλλειμμα στα έσοδα του ταμείου μας. Να, με πόσα μπήκαμε στον χρόνο που μας έβαλε ο Γιωργάκης, με 200. Να πούν τα λεφτά. Δεν τα έφαγε ούτε ο ελεύθερος επαγγελματίας γιατί έκλειβε την εφορία, ούτε ο δημόσιος υπάλληλος δεν παίρνει μεγάλο μισθό και όλα αυτά που τα κάνουν για να μας πάρουν στον πάτο. Για να στρέφουν τον ένα εναντίον τον άλλον και να μαλώνουν ένας με τον άλλο. Υπάρχει συγκεκριμένη πολιτική που δίνει κατευθύνσεις. Αυτήν έχουμε εχθρό. Δεν πέφτει από τον ουρανό τίποτα συνάδελφοι. Για την κατάρτιση μας δεν φτιάχνουν πολιτικές. Γιατί υπάρχει και το εξής σήμερα.
Ξαφνικά γίναμε όλοι ακομμάτιστοι. Όλοι γίναμε ακομμάτιστοι. Και ακομμάτιστοι του συνδικαλισμού κάνουμε όλοι. Όχι, φίλοι συνάδελφοι, δεν κάνουμε όλοι ακομμάτιστοι του συνδικαλισμού. Το κομματικό κάνουμε. Και εκεί αναλαμβάνει την ευθύνη ο καθένας τι πολιτικές στηρίζει. Και ποιες πολιτικές αντιπαλεύει. Γιατί οι νόμοι που ψηφιστήκαν για το ταξί, κάποιοι βάλαν πλάτες και γίνανε. Κάποιοι που συζητούσαν με το ΡΕΠΑ, κάποιοι που μιλούσαν για καλή απελευθέρωση με κανόνες. Και αν δεν πάτε, βάλτε κανόνες τώρα, γιατί αυτό ερχόμαστε τι κάνω εδώ. Πώς θα βάλουμε κανόνες. Να τους κανόνες τους βάζεις εσύ. Τους βάζετε αυτούς που έχει τα χρήματα, το κεφάλι. Αυτός έχει τη δικιά του εξουσία. Τα κόμματα είναι δικιά του εξουσία. Αυτός θα είναι που κατεβάζει τα κόμματα, τα οικονομικά συμφέροντα. Μου κάνεις τη δουλειά, θα σου πει ο Μαρτινογιάννης. Θα σε στηρίξω, δεν μου την κάνεις. Άσε μου την κάνει ο άλλος καλύτερα. Όπως την έκανε και η αριστερά κάποτε στην Ιταλία και βγήκε ο Ανέλη και είπε: τι μαλάκες ήμασταν τόσα χρόνια. Η αριστερά καλύτερα μας κάνει τη δουλειά μας. Λοιπόν, το ζήτημα των ασφαλιστικών είναι πάρα πολύ σοβαρό και πρέπει να είναι πρώτο θέμα. Πρώτο θέμα. Τα παιδιά μας θα πεθαίνουν και δεν μπορούν να πάμε στο νοσοκομείο. Στον 21ο αιώνα που ζούμε. Είναι από ανθρωπιστική πλευρά να το δούμε δηλαδή. Είναι πολύ σοβαρό και δεν ευθυνόμαστε εμείς, γι' αυτό πρέπει να το παλέψουμε. Και να κατεβεί και η συνδρομή. Και να πετύσουμε 2/3 κρατική χρηματοδότηση. Δεν μπορεί από τη μία να μου δίνει τα 200 δις όπως είπα πριν στην τράπεζα, την άλλη μου έχει ένα δις για τα ταμεία. Πρέπει να βάλουμε προτεραιότητες στους συνδικαλιστές, να παλέψουμε. Να παλέψουμε τις κατασχέσεις που θα έρθουν. Να μην κοπεί ρεύμα. Να μην πάει κανείς στη φυλακή. Γιατί κοστάει 300 ευρώ στον ΟΑΕ ή στο νερό ή στο Δήμο ή οπουδήποτε. Γιατί μάλλον στρατόπεδα συγκέντρωση να μας κλείσουν μέσα. Αυτά πρέπει να τα δούμε. Και αυτά δεν παλεύονται έτσι τεχνιακά, συνάδελφοι, το ξαναείπα. Πρωτοβουλίες χρειάζονται. Ο μικρό κομμάτι δεν είναι μόνο το ταξί. Το ταξί δεν ζει από μόνο του. Ζει με όλη την κοινωνία. 6 τόσα πόσα δις μέτρα του χρόνου πάλι. Και δεν λέει δεν είναι 9 μέτρα. Η Ιρλανδία βγήκε από το μνημόνιο γιατί υπάρχει αυτή η αυταπάτη. Άμα βγούμε το μνημόνιο θα σωθούμε. Βγήκε από το μνημόνιο πριν μια εβδομάδα. Βγήκε ο Πρωθυπουργός στις 6,5 δις μέτρα. Έξω από το μνημόνιο. Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει. Πολιτικές κατευθύνσεις υπάρχουν. Μονοπόλια υπάρχουν. Κεφάλαιο που περνάει κρίση υπάρχει. Και πρέπει να την πληρώσει κάποιος αυτό.